Στείλανε σε ένα γνωστό μου χτες, τον βρήκανε οι ίδιοι στο LinkedIn και του προτείνανε μία θέση. Ο μισθός είναι 1.700 € καθαρά και η εταιρεία είναι δίπλα στο σπίτι του. Και τον ρωτάω, άρα θα τη δεχτείς τη θέση, σωστά? Και μου λέει, δεν ξέρω αν θα δεχτώ, μπορεί κάπου αλλού να είναι καλύτερα, θα πρέπει να δω τι άλλες επιλογές έχω, πρέπει να το σκεφτώ. What? Εν τω μεταξύ είναι άνεργος 9 μήνες και όλο αυτό το διάστημα έχει κάνει μόνο 2 συνεντεύξεις. Αν έχεις 2-3 offer ταυτόχρονα, ναι, εκεί να επιλέξεις το καλύτερο. Αν όμως στέλνεις και ξαναστέλνεις και δεν σου απαντάνε για μήνες και ξαφνικά εμφανιστεί μια καλή θέση, για ποιο λόγο να κάτσεις να το σκεφτείς? Δεν υπάρχει τέλεια δουλειά. Πρώτον, αν ψάχνεις το τέλειο, τελικά χάνεις καλές δουλειές. Δεύτερον, μπορεί να απορρίπτεις δουλειές και στο τέλος να καταλήξεις όπου να είναι γιατί ξέμεινες από λεφτά. Τρίτον, χάνεις χρόνο στον οποίο θα μάζευες προϋπηρεσία. Τέταρτον, ξεκίνα κάπου και αν δεν σου αρέσει, άρχισε παράλληλα να ψάχνεις για κάπου αλλού. Αλλά θα είσαι ήδη κάπου, θα δουλεύεις και έτσι θα μπορείς να διαπραγματευτείς καλύτερα το μισθό στην επόμενη σου δουλειά. Μη μένεις για καιρό έξω από την αγορά εργασίας.